Γεια σας, θα σας παρουσιάσω το Stick Run, που σε αυτό το παιχνίδι μπορείτε να παίξετε online με τους φίλους σας και με άλλα άτομα από ξένες χώρες. Και αυτό είναι το Stick Run. Εδώ πέρα είναι τα items μου. Ναι, ξέρω ότι έχω καλά. Και εδώ πέρα είναι τα designs, είναι τα skins. Αυτά που θα βάζετε εδώ πέρα. Και αυτό είναι το shop. Μπορείτε να αγοράσετε πράγματα από εδώ. Και εγώ τα έχω όλα βέβαια. Αλλά σιγά σιγά και εσείς θα γίνετε καλύτεροι. Λοιπόν, τέλος πάντων θα ήθελα να σας μιλήσω. Λοιπόν, έτσι παίζεις με τα βελάκια. Έτσι, τέλος πάντων εγώ έχασα τώρα, δεν ξέρω γιατί, αλλά λάμπερα. Έτσι λένε όταν χάνουν. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι το market. Αλλά τώρα μου γράφει με ένα full. Γιατί είναι full όλο το market. Και εδώ πέρα μπορείτε να ανταλλάξετε τα αντικείμενα. Εδώ πέρα είναι το marketplace, αλλά σε αυτό το marketplace είναι με αυτά. Και πρέπει να αγοράσετε την την κάρτα. Ναι. Αλλά είναι πολύ δύσκολο και καλύτερα να μην την αγοράσετε. Πρέπει να βάλετε λεφτά τέλος πάντων και δεν είναι ωραίο. Λοιπόν, πατάτε εδώ πέρα για να παίξετε με φίλους. Όχι στο συγκεκριμένο, εκεί πέρα που βλέπετε. Λοιπόν, να μην με φορτώσει. Μισό λεπτό, θα το κάνω μία επανακίνηση. Περιμένετε λίγο γιατί έχω ένα PC που εντάξει τι να πω, ούτε στη σπηλιά να ήμουνα. Λοιπόν, συνδέσου. Λοιπόν, τέλος πάντων, αυτό είναι το Stick Run. Γεια σας.